Η έννοια της λειψιδρίας με την απόλυτη τοποθέτηση είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές ζημιές στα δίκτυα, οπότε στερούμαστε στο νερό. Αν μπορούμε να βοηθήσουμε τον αγροτικό τομέα να εξοικονομήσει νερό, τότε βοηθάμε όχι μόνο τους παραγωγούς, αλλά όλη την κοινωνία. Το παρόν πρόγραμμα εξυγχρονίζει κάποιες αρδευτικές υποδομές δικτύων της τοπικής κοινότητας Προφήτη Ηλία και 2 αντιλιοστάσια της τοπικής κοινότητας Βουτών. Θα εξυπηρετήσει πάρα πολύ τους αγρότες. Είμαι ευχαριστημένος γιατί αύξησα την παραγωγή μου. Συνεχίζω να είμαι ευχαριστημένος γιατί έχω πάντα νερό να ποτίζω και δεν έχω πρόβλημα με την καλλιέργειά μου. Εγώ σαν παραγωγός το χρησιμοποιώ αυτό το νερό, δεν επηρεάζουμε τον υγροφόρο ορίζοντα. ότι θα υπάρξει τεράστια εξοικονόμηση και ενέργειας και ύδατος και χρημάτων. Ήταν ευχής έργων που δεχτήκαμε αυτή τη σπουδαία πρόταση από την Global Water Partners Mediterranean, το Coca-Cola Foundation, Coca-Cola 3E, για να μας υλοποιήσουν 2 έργα που τόσο πολύ τα χρειαζόμαστε. Για όλους εμάς την Coca-Cola, η προστασία των υδατικών πόρων αποτελεί βασική προτεραιότητα στη στρατηγική μας για βιώσιμη ανάπτυξη. Αναγνωρίζουμε ότι η κλιματική κρίση ενισχύει το πρόβλημα της λειψιδρίας και έχουμε δεσμευτεί να συμβάλλουμε όπου και όπως μπορούμε καλύτερα. Και έτσι θα συνεχίσουμε, γιατί κάθε σταγόνα νερού μετράει.